Ο στόχος μου για αυτό το καλοκαίρι είναι να φτιάξω τον καλύτερο flavorful iced latte του καλοκαιριού και αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο αυτής της σειράς και δεν μπορούσα να μην ξεκινήσω από τον banana iced latte της Hailey Bieber. Εκείνη υποστηρίζει ότι είναι ο πιο τέλειος καφές, οπότε πάμε να τον δοκιμάσουμε και να τον κρίνουμε. Και τώρα που φτιάξαμε το μείγμα για το cold foam, πάμε να φτιάξουμε το εσπρεσάκι μας. Και για να δημιουργήσω το cold foam, θα βάλω σε αυτό εδώ το σκεύος που κάνει το αφρόγαλο, το μείγμα με την μπανάνα και λίγο πάγο. Και ελπίζω ότι θα βγει ωραίο. Και τώρα πάμε να το συνθέσουμε. Φαίνεται πολύ ωραία. Εκείνη βάζει και λίγη κανέλα, οπότε ποιοι είμαστε εμείς να της χαλάσουμε το χατήρι. Miss Hailey. Η ώρα της αλήθειας. Οκ, δεν είναι πολύ γλυκός. Πιστεύω αν είχα βάλει ζάχαρη θα ήταν ακόμα καλύτερος. Δεν ακούω πολύ την μπανάνα. Είναι ωραίος, δεν είναι ο καλύτερος που έχω πιει. Θα πάρει ένα 7/10. Οκ, Miss Hailey.